προτείνω να φύγετε έτσι λίγο που ακόμη δεν έχουν αρχίσει να φύγετε, όσο προλαβαίνετε. Κανένας δεν θέλει. Θα μας δέσει τη μετά. Εγώ σας είπα το λύση. Ακούστε, ακούστε, μας θα πούνε λέει κάτι 9 ιστορίες. Και αλλά δεν θα σας πούνε κανονικά, ας πούμε προεδεμένα. Και πρέπει εμείς τώρα να καταλάβουμε ποια νόση θα είναι ποιο. Άλλη ποια δεν είναι. Φύγετε, δεν έχετε χρόνο να το καταλάβετε. Αφήστε που είναι λίγο πιο μαχητική. Θα τους δείτε σαν σώμα. Να. Και για όλο αυτό το έκτο που θα παρουσιάσουν θέλουν χρήματα για φιλοδοτικό σκοπό. Τέλος πάντων. Εγώ να καθαρίσω το τέλος πάντων. Σας προειδοποίησα. Άμα θέλετε φύγετε, άμα δεν θέλετε πάλι φύγετε. Κανένας, συγχωρείτε, σας παρακαλώ, για χάρη, για μένα. Κυρία μου, τέλος πάντων. Έχονται. Μη μάθω ότι είπατε ότι ήμουν εδώ, θα γίνει χαμός. Κάτσε μου. Τι σκύλος, τι σκύλος, πες το, πες. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Συγχαρητήρια. Τώρα θα το πως καταντήσαμε έτσι.
Και για να ζούμε την ιδανική ζωή, δεν σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε για αυτές τις ταινίες του κομμωτηρίου που λέγαμε. Όχι. Αντιθέτως, πρέπει να αγαπάμε τη ζωή μας για αυτό που είναι. Γιατί πιστεύω ότι η ζωή είναι κάτι το λαμπρό, κάτι το μαγευτικό. Και μην ξεχνάτε ότι άμα το κάνουν οι άλλοι για αυτούς αγάπες μου, ας το κάνουμε εμείς για τον εαυτό μας. Γιατί εμείς και μόνο αξίζουμε. Πλέον γνωστό πως οι περισσότεροι άνθρωποι πληγώνονται. Και μάλιστα μερικές φορές πληγώνονται με τον ίδιο τρόπο και τις ίδιες αιτίες. Κάτι παρόμοιο έπαθα και εγώ. Πληγώθηκα από κάτι συνηθισμένο. Τι εννοώ? Ήταν μια περίοδος της ζωής μου που πληγώθηκα πολύ. Όμως έμαθα τόσα πολλά και η αλήθεια είναι πως χαίρομαι που τελικά έγινε έτσι. Λοιπόν, είχα γνωρίσει στο γυμνάσιο ένα παιδί. Πολύ συμπαθητικό. Από την πρώτη στιγμή είπα από μέσα μου, με αυτό το άτομο θέλω να κάνω παρέα. Ήταν απλά υπέροχος και με έκανε να γελάω τόσο πολύ. Έτσι και έγινε. Αρχίσαμε να κάνουμε παρέα, βγαίναμε έξω, έρχονταν σπίτι μου. Γενικά γνωρίσαμε καταπληκτικά και για πρώτη φορά στη ζωή μου χαιρόμουν τόσο πολύ που πήγαινα κάθε μέρα σχολείο, γιατί ήξερα ότι ήταν εκεί και με περίμενε. Ήμασταν τόσο δεμένοι που είχαμε φτάσει σε σημείο να μας αποκαλούν το χτύπητο βίβλο. Μετά από καιρό όμως, άρχισε η ζήνη. 1, 2, 3. Με καταπίεση. Πάμε 1, 2, 3. Ζήλευα που έβγαινα και με άλλα άτομα, αλλά ζήλευε τα φιλία του. Με βρίαζε μερικές φορές και με πείραζε πάρα πολύ. Σιγά σιγά με τον καιρό άρχισε να κάνω τις περιφέρειες. Ζήλευα. Φοβόμουν ότι όλοι οι φίλοι μου με αντιπαθούσαν και θα με παρατήσουν. Ενώ αυτό δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Επιπλέον, κάθε φορά που βγαίναμε έξω με αυτό το άτομο, μιλούσε πολύ άσχημα. Και εγώ καθόμουν βαθυντικά και τα δεχόμουν. Λέγοντας τον εαυτό μου ότι άμα του πω ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα, δεν θα μου κάνει καλά. Δηλαδή, είχα εξαρτηθεί. Γι' αυτό είχε ως αποτέλεσμα να χάσω τον εαυτό μου. Και κάθε επικοινωνία με αυτό το άτομο. Του εξηγούσα πόσο με ενοχλούσε η στάση του απέναντί μου, αλλά αυτός δεν καταλάβαινε. Θεωρούσε ότι εγώ είμαι χαζή που σκέφτεται έτσι. Δεν άντεχα άλλο. Μετά από λίγο καιρό βρήκα τον κουράγιο και του μίλησα. Του είπα ότι εμείς οι δύο δεν γίνεται να συνεχίσουμε έτσι. Τη στιγμή που του το είπα, η αντίδρασή του ήταν κάτι που δεν περίμενα. Άρχισε να κλαίει. Να μου ζητάει συγγνώμη για την επιλογή του. Όμως ήξερα μέσα μου ότι ήταν πλέον πολύ αργά. Με τον καιρό, άρχισα να αισθάνομαι πολύ καλύτερα. Αισθανόμουν κυριολεκτικά απελευθερωμένη. Επιτέλους μπορούσα να βγω έξω με ποιον θέλω εγώ. Κανένας δεν θα μου έβαζε όρια. Κανείς δεν θα μου έλεγε τι να κάνω. Μπορεί βέβαια να ήμουν χάλια για ένα διάστημα, όμως αντιμετωπίζω διάφορες καταστάσεις στη ζωή μου. Είτε είναι εύκολες είτε είναι δύσκολες. Τι σημασία έχει πια. Τέλος, αυτό που θέλω να πω είναι ότι επειδή έγιναν όλα αυτά, δεν σημαίνει ότι μισώ αυτό το άτομο. Αντιθέτως. Για να κάνουμε κάποτε μαζί παρέα, σημαίνει ότι ταιριάζουμε σε κάποια πράγματα. Ποτέ δεν θα κρατήσουμε εκεί στον άνθρωπο που με έμαθα τόσα. Που φοράνε αυτές τις.
Είναι αυτός. Με κοιτάζει ακίνητος. Με τα γκρίζα υπέροχα μάτια του. Καρφωμένα πάνω. Του μιλάω. Χαμογελάω. Απάντηση δεν παίρνω. Πού πήγες? Γιατί έφυγες? Εγώ σ' αγαπούσα. Σε ήθελα δίπλα μου. Εσύ έφυγες. Έχως να πεις ένα αντίο. Χωρίς μια τελευταία αγκαλιά. Ή ένα τελευταίο βλέμμα. Έτσι συμφωνήσαμε. Προσπαθώ να τον αγγίξω. Αλλά δεν μπορώ. Μου κάνει ένα νεύμα. Μια κίνηση. Σαν να μου λέει να κοιτάξω το φεγγάρι. Ξέρω τι θέλει να μου πει. Θυμάμαι. Αυτό κοιτούσαμε μαζί το βράδυ. Και εκείνος με αγκάλιαζε. Και με φιλούσε τρυφερά. Μου λέγε ιστορίες όμορφες. Αλλά μόνο μία μου έχει μείνει στο μυαλό. Μια που μιλούσε για την οικογενειακή αγάπη. Όμως αυτό δεν έχει πια σημασία. Θυμάμαι πως κάθε μέρα με ξυπνούσε με τραγούδια και φιλιά και έλεγε ότι οι άνθρωποι όταν κλείνουν τα μάτια τους για να κοιμηθούν το επόμενο πρωί ξυπνάνε λίγο μεγαλύτεροι και στο τέλος ένα βράδυ θα κλείσουν τα μάτια τους και θα κοιμηθούν αιώνια. Δεν μπορούσα να καταλάβω. Τι εννοούσε αιώνια? Δεν έδινα σημασία. Όμως δεν καταλάβαινα και τον λόγο που μου το έλεγε κάθε πρωί. Όλες οι ώρες και όλες οι μέρες μαζί του περνούσαν υπέροχα. Αλλά εκείνη η μέρα, η διαφορετική, η απέσια, την είδα να έρχεται με σκυμμένο το κεφάλι. Μαμά, τι συμβαίνει, μαμά? Τι έπαθες? Κάποιοι άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο κρατούν όλη την εξουσία στα χέρια τους. Και απλώς εμείς οι υπόλοιποι είμαστε αναγκασμένοι να υποφέρουμε. Είμαστε προορισμένοι για να υποφέρουμε. Ίσως βέβαια να μου πείτε πως είναι γενετικά κωδικοποιημένο στο DNA μας τέλος πάντων. Έχω ακούσει αρκετές φορές ότι κάποιοι άνθρωποι ανήκουν στην απλήθεια. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, στο μεγαλύτερο μέρος της ζωής τους, ζουν και υποφέρουν. Πολεμούν όμως για τα δικαιώματά τους και φυσικά για το μέλλον τους. Αντιστέκονται σε κάθε εξουσία που προσπαθεί να τους επιβληθεί. Πραγματικά, δεν ξέρω κατά πόσο απλήθωροι ήταν αυτοί οι φίλοι. Εγώ προσωπικά θα τους ονόμαζα απλούς ανθρώπους με μεγάλα όνειρα. Δεν ξέρω αν παρακολουθείτε αυτά που λέω, αλλά
όπως είπα και πριν, υπάρχει και το είδος των ανθρώπων που δεν φοβούνται. Ούτε καν διστάζουν να καταπατήσουν όλα αυτά τα δικαιώματα των υπολείπων. Με αθέμητα μέσα ώστε να βρεθούν στην κορυφή και φυσικά να διατηρήσουν τη θέση τους. Αυτοί οι άνθρωποι είναι γνωστοί και ως οι Super Flea! Yeah! Καμία σχέση με τους super heroes του κόμιξ. Αντίθετα, αυτοί μοιάζουν περισσότερο με εκείνους τους τύπους στα παραμύθια που προσπαθούν να προκαλέσουν για κάποιον δικό τους ανεξήγητο ταλκά την παντοδυναμία του κακού. Πραγματικότητα, βέβαια, δεν είναι και τόσο απλή πραγματικότητα. Σιωπή. Δεν νικάει πάντα το καλό και τους κακούς δεν τους φάει η αιώνια μαύρη τρύπα. Αλήθεια, πάντα αναρωτιόμουν πού μπορεί να συχνάζουν οι κακοί των παραμυθιών. Τους φανταζόμουν σε ένα υπόγειο διαμέρισμα, να παίζουν χαρτιά. Πόκερ, μπιρίμπα και ίσως κάποιοι άλλοι να βλέπαν αντίθεση ανιάτα. Εκτός βέβαια από την Δημητριά της Χιονάτης, η οποία μέχρι και σήμερα θα βασάνιζε εκείνον τον έρημο του καθρέφτη. Δε μενούλη. Ίσως βέβαια να βρίσκονται και στο δικό μας τον κόσμο και να μας κυβερνάνε. Αν υποψιαστώ ότι είμαστε πολύ πιο εύκολο στόχος από αυτό το νιάνια ροντικό και ένα σκουφίτσα, θα απελπιστώ. Στορκίζομαι, θα απελπιστώ. Εντάξει, να σοβαρευτούμε λίγο. Κοκκινο σκουφίτσα, στη θέση σου. Τώρα. Το αντιλαμβάνομαι και το νιώθω βαθιά μέσα μου ότι παρότι ζω σε αυτή τη χαμερή πραγματικότητα, δεν ήμουν, ούτε θα είμαι. Ποτέ μα ποτέ. Ούτε για ένα αναθεματισμένο λεπτό σύμφωνος με αυτή. Αυτό που ξέρω εγώ είναι ότι θέλω να βοηθάω τους συνανθρώπους για ένα καλύτερο αύριο. Και τα όνειρά μου, που στην τελική μπορεί να είναι και δικά σου. Τουλάχιστον ξέρω πως μπορώ να λέω ότι έχω θάψει τους κακούς της ζωής μου λίγο πιο βαθιά μέσα σε αυτήν εδώ τη γη. Υπήρχε μια περίοδο στη ζωή μου που όλα ήταν τέλεια. Είχα τους φίλους μου, τα ενδιαφέροντά μου, τον έρωτα για τη ζωή. Και αυτή η ζωή θα καλυτέρευε, καθώς ετοιμαζόμουν να πάω το μεγαλύτερο ταξίδι μου στο τόπο. Βγαίναμε με τους φίλους μου κάθε Σάββατο. Ήταν ένα διάλειμμα στην μονοτονία. Υπήρχαν εντάσεις και διαφωνίες, κυρίως για χαζά θέματα. Σύντομα όμως τα ξεπερνούσαμε. Εγώ λειτουργούσα σαν διαιτητής. Με συμπαθούσανε μωρέ και ήμουν καλή μαζί. Τι άλλο να έκανε για αυτούς που μου έδιναν ζωή μου. Η εκδρομή ήταν στην Κωνσταντινούπολη. Μια εκδρομή που πρόσφερε πολλές εμπειρίες και άλλαξε περισσότερα από όσα περίμενα. Να εξηγήσω. Πόλη θεωρείται σπουδαία. Στην Εκκλησία είναι ακόμα πιο σπουδαία. Αυτό για κάποιους ίσως είχε περισσότερη σημασία από ό,τι για μένα. Όπως σε κάθε σχολική εκδρομή, σηκώθηκα πρωί-πρωί, αποχαιρέτησα την νύνεμη ζωή μου και ξεκίνησα για περιπέτεια. Στο λεωφορείο κοιμήθηκα. Με ξύπνησαν τα γέλια, ενώ στο φίλο μου μάλλον έβρισκα αστεία την κλεισμένη μου φάτσα. Τελικά φτάσαμε. Βόλβες στην πόλη, ξενοδοχείο, όλα τέλεια. Τις επόμενες ημέρες σκεφτήκαμε κάθε φορά, κυρίως πια του την Αγία Σοφιά. Εκεί πέρα οι φίλοι μου προσεύχονταν και προσκυνούσαν. Μου κουνούσανε το δάχτυλο να κάνω ησυχία. Ησυχία, ησυχία. Ίσως ήμουν λίγο υπερβολική. Δεν έπρεπε να δείξω το γεγονός ότι είμαι άθεη. Ένας φίλος με πλησίασε με ένα φυλακτό. Κοίτα τι μου έδωσε ο Πατριάρχης. Με αυτό θα έχω πάντα τον Θεό δίπλα μου. Πάντα. Δεν θες να πας τουαλέτα. Θα σε ακολουθεί και εκεί. Χαμογέλασε. Τρομακτικό. Θα προτιμούσα να έχει δημόσιο. Το κακό όμως δεν άρχισε να γίνει. Όταν επιστρέψαμε από την εκδρομή, μια μέρα οι φίλοι μου με φώναξαν στο πάρκο. Όταν πήγα, ήταν πολύ σοβαροί. Τους πλησίασα και έτσι άρχισε η δίκη. Ένας-ένας, από τα αριστερά προς τα δεξιά, άρχισε να μου λέει τα παράπονά της. Λες πως δεν πιστεύεις. Έχεις αποφρασινθεί. Δεν θέλουμε να κάνουμε παρέα με μια άθεη. Άθεη. Κούνησα αυτή τη λέξη στο κεφάλι. Άρχισα να κλαίω και να τους παρακαλάω. Δεν ήξερα τι άλλο να κάνω. Συγγνώμη. Δεν μου το κάνετε αυτό. Δεν έχω άλλους φίλους.
Σας παρακαλώ. Εκείνοι ντράπηκαν από την αντίδρασή μου και σαν στρατιωτάκια παρέλασαν και έφυγαν. Δεν τελειώνει όμως εδώ πέρα η ιστορία μου. Πρέπει να τους ευχαριστήσω. Γιατί χωρίς αυτήν την πράξη θα ήμουν με μια στενόμυαλη παρέα. Πιστεύετε ότι όλοι πρέπει να συμφωνούν και να έχουν τις ίδιες απόψεις. Τώρα έχω πραγματικούς φίλους που νοιάζονται για μένα. Και το κάθε διαφορετικό είναι και όμορφο. Δεν είναι ντροπή. Με αγαπούσες.
με ένιωθες. Με καταλάβαινε. Και τώρα τι. Έφτα. Είμαι σίγουρος ότι δεν καταλαβαίνετε για ποιο πράγμα σας μιλάω. Είχα κάποτε μια φίλη. Από όταν ήμασταν μικρά παιδιά. Η φιλία μας βασιζόταν στην αγάπη και στην εμπιστοσύνη. Όσο μεγαλώναμε, δινόμασταν όλο και περισσότερο. Καταλαβαίναμε ένας τον άλλον και ξεπερνούσαμε μαζί τα προβλήματά μας. Με τον καιρό όμως, άρχισε να εμφανίζει μια συμπεριφορά κάπως εγωιστική. Βέβαια, κανείς δεν είναι τέλειος. Έτσι έλεγα πάντα. Και έτσι πιστεύω. Έως και τώρα. Δεν την κατηγόρησα. Από ένα σημείο και μετά όμως, άρχισε να γίνεται περίεργη. Έκλαιγε και φώναζε με το παραμικρό. Είχε τόσο θυμό μέσα της. Σχεδόν σαν μίσο. Άρχισε να πίνει. Να καπνίζει συνεχώς. Είχε γίνει απόμακρη. Προσπάθησα να τη συμβουλεύσω. Δεν κατάφερα τίποτα. Η φίλη μου είχε μπλέξει με κακές παρέες. Της είπα να ξεκόψει. Μου το υποσχέθηκε. Παρ' όλα αυτά, δεν τήρησε την υπόσχεσή της. Ήταν πλέον πολύ αργά. Η φίλη μου είχε μπλέξει με ναρκωτικά. Έτσι, αυτό που κάποτε ονομαζόταν φιλία, άρχισε σιγά σιγά να καταστρέφεται. Όπως και εκείνη. Θύμωνα. Θύμωνα γιατί έβαζε πάνω απ' όλα εκείνους. Εκείνους που την κατέστρεφαν. Προσπάθησα να πω όλη την αλήθεια στη μητέρα της, αλλά δεν μ' άκουσε. Φυσικά, και το μόνο που νοιαζόταν ήταν για σήματα θέματα. Με αυτό την κατέστρεφε περισσότερο. Η φίλη μου είχε βυθιστεί στο σκοτάδι. Αποφάσισα λοιπόν να δώσω λίγο χρώμα. Ένα βράδυ πήρα ένα κουβά κόκκινη φωλιά και πήγα κάτω το σπίτι της και έγραψα στον δρόμο με μεγάλα κόκκινα γράμματα. Μου λείπεις. Είχα παραλύσει. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ, αλλά την τέλειωσα τη φράση. Για το πουθενά εμφανίστηκε ένα αμάξι. Δεν με είδε. Δεν πρόλαβα να τη δράσω. Με χτύπησε. Όταν η φίλη μου έμαθε για το ατύχημα, κατέβηκε να δει τι συνέβη. Το μόνο που είδε ήταν η φράση που είχα αφήσει στον δρόμο. Μου λείπεις. Κάθεσε στην άκρη του δρόμου και έκλαιγε για ώρα. Όταν συνήλθα από το ατύχημα, ήταν όλα τόσο μπερδεμένα μέσα στο κεφάλι μου. Αλλά έμαθα ότι η φίλη μου τα είχε καταφέρει. Όλες αυτές οι προσπάθειες βγήκαν σε καλό. Που ήξερα ότι θα καταφέρει. Ήξερα ότι είναι δυνατή. Ερχόταν σχεδόν κάθε μέρα στο νοσοκομείο να με επισκεφτεί. Την τελευταία φορά που ήρθε όμως, μου ζήτησε να ξαναείμαστε όπως παλιά. Την έδιωξα. Δεν ήθελα να τα θυμάμαι όλα αυτά. Όλα αυτά για μένα ήταν σαν εφιάλτη.
Θυμάσαι την πρώτη και την τελευταία φορά που σου φέρε 19 εξωτερικά. Ο Χρήστος είχε εξοδέψει ολόκληρο το Σαββατοκύριακο για να μου μάθει οργανική χημεία. Μεθ, εθ, ροπ, ουπ, έλεγε ξανά. Άνθρακες και υδρογόνα. Μετά το 19 με αγκάλιασε σφιχτά. Μου πήρες καινούργιο κινητό. 400 ευρώ γραφέ στην απόδειξη. Ο Χρήστος με λίγα παραπάνω σουν όλοι τους την οικογένεια. Για να δεις μαμά ότι οι φίλοι δεν είναι ούτε Αλβανοί, ούτε Έλληνες. Θα είσαι η τέλεια εκδοχή του ανθρώπου που προσαρμόζεται στις απαιτήσεις
μπέρδεψε. Θα σας το κάνω πιο απλό. Εάν ακόμα και το κλείσιμο της εξώπορτας πίσω σας σας κάνει να τρομάζετε, καλέστε εδώ εμένα 210-2235. Καλέ, πλάκα κάνω. Εδώ. Φορέστε ότι βρείτε μπροστά σας και βγείτε έξω. Νιώστε τον ήλιο να χτυπάει το πρόσωπό σας. Χαμογελάστε σε αυτή τη μαγική στιγμή. Γιατί η ζωή είναι γεμάτη από μαγικές στιγμές. Δεν είναι κρίμα να μην φέρετε αποδόσεις. Εντάξει. Για να λέμε και την αλήθεια μπορεί. Δηλαδή είναι πιθανό να τρομάξουν μερικοί στο θέαμα πιθανότητα ενός τρελού με πιτζάμες που χαμογελάει στο ξεκάθαρο. Αλλά, εντάξει μωρέ, ποιος τους υπολογίζει. Μήπως κι εσείς δεν έχετε περάσει το ίδιο. Ίσως ήρθε η στιγμή να αποφασίσουμε. Να αποφασίσουμε ανάμεσα στην αλήθεια και στο θάρρος. Είναι αστείο που τις περισσότερες φορές διαλέγετε την αλήθεια από φόβο. Από φόβο μήπως γίνει κάτι που δεν το ξέρετε. Και μήπως η ζωή σας προετοιμάζει για αυτά που θα φέρει. Γιατί εμένα δεν το κάνει. Όχι βέβαια. Οπότε, εγώ θα έλεγα να διαλέξουμε το θάρρος. Έτσι ρε παιδάκι μου, για την αλλαγή. Για να πούμε ότι αυτή τη μίζερη ζωή, έστω και στο ελάχιστο, τη ζήσαμε. Αλλά και πάλι θα μου πείτε, και δίκιο θα έχετε, ποιος είμαι εγώ για να σας δίνει συμβουλές. Τι με κοιτάς έτσι. Αυτό δεν μπορώ να σας το απαντήσω εγώ. Ακόμα εδώ, δεν σας είπα εγώ να φύγετε. Δεν σου άρεσε η παράσταση. Χάλια. Σας άρεσε. Πάτινα, έφυγες. Άμα δεν αλλάξουμε. Έλα, έχω το κουραφείλο εγώ. Gracias.